Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα αστρικό ταξίδι στον συναρπαστικό κόσμο των πλανητών. Με οδηγό μας όπως πάντα την αστρολογία, τη βασιλική τέχνη των άστρων, θα εξερευνήσουμε τις όψεις και τα φαινόμενα και θα δούμε πώς θα μας επηρεάσουν τον Απρίλιο, το μήνα εκείνο που στις περισσότερες γλώσσες της Ιφιλίου σημαίνει άνοιγμα. Είτε πρόκειται για το άνοιγμα της άνοιξης, είτε για την ανάταση της ψυχής, το γεγονός και μόνο ότι ο Απρίλης φιλοξενεί την Ανάσταση θα πρέπει να μας κάνει αισιόδοξους για το μέλλον. Ετυμολογικά όμως, ο Απρίλης είναι ο μήνας της Αφροδίτης. Ο Εμίλ Μπενβενίστε, ένας σπουδαίος Γάλλος γλωσσολόγος και φιλόσοφος που γεννήθηκε στο Χαλέπι, αποδεικνύει ότι ο Απρίλιος προέρχεται από τη θεά Αφροδίτη και ειδικότερα από τον συγκεκριμένο τύπο του ονόματός της, το υποκοριστικό της, δηλαδή Άφρο ή Αφρό. Οι ίδιοι οι Ρωμαίοι το γνώριζαν αυτό. Ο Απρίλιος είναι της Αφροδίτης, είχε πει ο Μάρκος Τερέντιος Βάρων. Ο φετινός Απρίλης φιλοξενεί, όπως οι περισσότεροι προκατοχοί του, το Πάσχα. Το Πάσχα που όλοι γνωρίζουμε ότι σημαίνει πέρασμα. Άνοιγμα λοιπόν και πέρασμα. Όλα δείχνουν ότι μπαίνουμε σε μια νέα εποχή μέσα από διαφοροποιήσεις και σημαντικές αλλαγές σε όλα τα επίπεδα. Δεν θα ήταν υπερβολή να ισχυριστούμε ότι πολλές από τις προφητείες που κατά καιρούς έφτασαν στα αυτιά μας τα προηγούμενα χρόνια θα τις δούμε να επαληθεύονται σταδιακά μέσα στους επόμενους μήνες, αρχής γενομένης από τον σημαντικότατο αυτό μήνα, τον Απρίλιο. Ξεκινώντας τώρα, στις 3 Απριλίου η Αφροδίτη κινούμενη ανάδρομη επιστρέφει στους Ιχθύς. Είναι μια θέση όπου ο πλανήτης έχει μεγάλες δυνατότητες, αλλά για να μπορέσουμε να τις δούμε χρειάζεται να βγάλουμε τα ροζ γυαλιά. Δίνει ελπίδες συναισθηματικής πληρότητες σε ανθρώπους και σχέσεις. Ταυτόχρονα όμως μας κάνει ευάλωτους σε ένα πιο χαμηλού επίπεδου συναισθηματισμό που μπορεί να κρύβει και απαγίδες. Γινόμαστε πιο ρομαντικοί και ευσυγκίνητοι. Αναζητάμε υψηλά νοήματα στη ζωή και στους ανθρώπους. Δεν είναι όμως καθόλου εύκολο να βρούμε αυτά που τους εκφράζουν. Είναι αμφίβολο αν μπορούμε να τα εκφράσουμε και εμείς οι ίδιοι. Τώρα, το τρίγωνο του Άρη με τον Πλούτονα που κορυφώνεται στις 6 Απριλίου βοηθά να αναμετρηθούν νέες δυνάμεις, την ίδια ώρα που κάποιες αποκαλύψεις αποδεικνύονται τελικά σωτήριες. Ο ήλιος, σε αντίθεση με τον Δία στις 8 του μήνα, μας σπρώχνει σε υπερβολικές κινήσεις αναφορικά με τις σχέσεις μας. Η ποσότητα λειτουργεί εις βάρος της ποιότητας. Την ίδια μέρα ωστόσο, στις 8 του μήνα, το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Κρόνο έρχεται να μας υπενθυμίσει ότι οι ερωτικές ατασταλίες πληρώνονται και πολλές φορές το αντίτιμο είναι βαρύ και ασήκωτο. Στις 10 Απριλίου τώρα ο Ερμής γυρίζει ανάδρομο στον Ταύρο. Προσέχουμε ιδιαίτερα σε επενδύσεις και αγορές. Αποφεύγουμε την έκθεση σε χρηματοοικονομικούς κινδύνους. Είναι καλή περίοδος ωστόσο για να ψάξουμε για χρηματοδοτήσεις αλλά και για φορολογικές απαλλαγές ή αυτό που λέμε πολύ απλά παραθυράκια. Το κυριότερο όμως αστρολογικό γεγονός του δεύτερου δεκαημέρου του Απρίλη είναι ασφαλώς η Πανσέλινος που γίνεται στις 11 Απριλίου στο Ζυγό. Είναι μια δύσκολη Πανσέλινος που μας πιέζει σε ψυχολογικό επίπεδο και κυοφορεί απρόβλεπτα γεγονότα. Οι εξελίξεις στις σχέσεις μας μπορεί να πάρουν ανεξέλεκτη τροπή κάτω από συναισθηματικές εξάρσεις που αναμοχλεύουν τα πάθη και αναδεικνύουν τις αντιθέσεις των χαρακτήρων. Για την πατρίδα μας ωστόσο, για την Ελλάδα, μπορεί να λειτουργήσει αρκετά θετικά αυτή η Πανσέλινος, δίνοντας διέξοδο σε ζητήματα της οικονομίας που θα προκύψουν και από μια μικρή όθηση στην αγορά. Αρχικά, τα γεγονότα θα τείνουν να μας αποπροσανατολίσουν από την πραγματική τους ουσία και να κλιμακώσουν ίσως και την ένταση. Σε ατομικό και σε συλλογικό επίπεδο χρειάζεται ψυχραιμία και καθαρό μυαλό πριν από οποιαδήποτε ενέργεια ή οποιαδήποτε απόφαση. Τώρα, στις 14 του μήνα έχουμε την πιο απρόβλεπτη από τις αστρολογικές όψεις. Η σύνοδος του ήλιου με τον ουρανό φέρνει ανατροπή στην ανατροπή. Η Αφροδίτη επιστρέφει σε ορθή πορεία το Μεγάλο Σάββατο, 15 Απριλίου. Έτσι, το φιλί της αγάπης, τη νύχτα της Ανάστασης, θα έχει για πολλούς πιο γλυκιά γεύση. Το εξάγωνο των δύο αιώνιων εραστών του Ζωδιακού, της Αφροδίτης και του Άρη, έρχεται για να αναζωπυρώσει τη φλόγα του έρωτα στις 17 του μήνα. Την ίδια μέρα, στις 17, το τρίγωνο του ήλιου με τον Κρόνο δίνει τη σφραγίδα της μακροβιότητας σε όσες σχέσεις γεννώνται ή αναβιώνουν αυτό το διάστημα.
Ο ήλιος τώρα που περνά στον Ταύρο στις 20 του μήνα θα αναδείξει μέχρι και τις 20 Μαΐου και πάλι τις πτυχές των οικονομικών ζητημάτων που μας απασχολούν έντονα, προσφέροντας ίσως και κάποιες λύσεις. Με τον Ερμή να μπαίνει στον κρυό την ίδια μέρα στις 20, οι σκέψεις αλλά και οι ενέργειές μας χαρακτηρίζονται από εξωστρέφεια πλέον, ενώ διαθέτουν και μεγάλες δόσεις παρόρμησης. Μια παρόρμηση που γίνεται πολύ πιο έντονη με το πέρασμα και του Άρη στους διδύμους από τις 21 του μήνα. Εδώ να υπενθυμίσουμε για ακόμα μια φορά την προσοχή στους δρόμους και την οδική συμπεριφορά μας. Ο Ερμής, κινούμενος ανάδρομα στον κρυό, σχηματίζει τρίγωνο με τον Κρόνο στις 24 του μήνα. Μια όψη που προσδίδει σοβαρότητα στη σκέψη και την έκφραση και προσπαθεί να δημιουργήσει συνθήκες για σταθεροποιητικές τάσεις. Η νέα σελήνη τώρα που σχηματίζεται στον Ταύρο στις 26 Απριλίου με τη θετική συμμετοχή του Ποσειδώνα αναπτερώνει τις ελπίδες για λύσεις σε οικονομικά διέξοδα. Είναι αμφίβολο ωστόσο αν θα μείνουμε σταθεροί σε αυτή τη στάση τις επόμενες ημέρες, αφού οι αστρολογικές ενδείξεις που ακολουθούν είναι έντονα παρορμητικές. Μάλιστα στις 28 Απριλίου η Αφροδίτη μπαίνει και πάλι στον κρυό για να παραμείνει εκεί μέχρι και τις 6 Ιουνίου παρακαλώ. Η εξωστρέφεια, η αυτοπεποίθηση, ο ενθουσιασμός, η αναζήτηση της περιπέτειας θα είναι τα κύρια χαρακτηριστικά αυτής της διέλευσης. Και πάμε τώρα να δούμε πώς θα επηρεάσουν όλες αυτές οι αστρικές όψεις αλλά και πλανητικές μετακινήσεις τα 12 ζώδια αναλυτικά και τις προβλέψεις για τον Απρίλιο. Κρυός. Αρκετά πολυάσχολους σας βρίσκει στις πρώτες του μέρες ο Απρίλιος με αυξημένη κοινωνική ζωή, εξόδους, επικοινωνιακά ζητήματα και πολλά τρεχάματα. Κάνετε σχέδια για το μέλλον, εξετάζετε προτάσεις, φροντίζετε για επαγγελματικά ζητήματα που σας απασχολούν έντονα. Ωστόσο, με την υπερβολική ενασχόληση με τις δικές σας υποθέσεις, δεν θα έχετε σχεδόν καθόλου χρόνο για τους άλλους. Αυτό θα μπορούσε να έχει ως αποτέλεσμα να παραμενήσετε την αισθηματική σας ζωή με δυσάρεστες συνέπειες για τη σημαντική σχέση σας. Μάλιστα, η ανάδρομη κίνηση της Αφροδίτης στους Ιχθύς από τις 3 Απριλίου θα έχει σαν αποτέλεσμα να κλειστείτε περισσότερο στον εαυτό σας και να νιώσετε ότι δεν θέλετε να κάνετε τίποτα. Είναι γεγονός ότι σας λείπουν τα κίνητρα και βλέπετε τους στόχους σας σχεδόν ανέφικτους. Ωστόσο θα πρέπει να αφήσετε τα δυσάρεστα σενάρια που τα περισσότερα είναι μόνο στη φαντασία σας και να ξεκαθαρίσετε τι αξίζει πραγματικά στη ζωή σας. Σε αυτό θα σας βοηθήσει πολύ το τρίγωνο του δικού σας πλανήτη κυβερνήτου του Άρη με τον Πλούτονα στις 6 Απριλίου που θα σας αποκαλύψει αλήθειες. Η Πανσέλινος τώρα που σχηματίζεται στις 11 του μήνα στο πολικό ζώδιο του Ζυγού αγγίζει τον τομέα των σχέσεων και των συνεργασιών σας. Το φαινόμενο αναμένεται να αναστατώσει την κοινωνική σας ζωή. Θα δοκιμάσει μια υπάρχουσα σχέση ή μια φιλία. Για πολλούς μάλιστα θα σημάνει την απελευθέρωση από μια αδιέξοδη σχέση. Η Πανσέλινος ωστόσο, καθώς γίνεται σε αρμονία με τον Κρόνο, θα μπορούσε να δείχνει ακόμα και ένα γάμο, ο οποίος έρχεται μέσα από μια αναστάτωση. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, εσείς οι ίδιοι θα κάνετε ξεκαθαρίσματα στη σχέση σας. Ο αισθηματικός τομέας θα σας απασχολήσει ποικιλό τρόπος στη διάρκεια των αργιών του Πάσχα. Η ορθή πορεία της Αφροδίτης από τις 15 του μήνα και η είσοδος του Ερμή στον αστερισμό σας από τις 20 Απριλίου βοηθούν να αποκαταστήσετε τυχόν παρεξηγήσεις με το έτερο νήμιση ή να κάνετε σημαντικές γνωριμίες όσοι από εσάς είστε ελεύθεροι. Εκεί που θα πρέπει να προσέξετε είναι να μην παρασυρθείτε από το πάθος σας και αρχίσετε να ξοδεύετε τρελά ποσά με τη διέλευση του ίδιου από τον Ταύρο, προκειμένου να εντυπωσιάσετε, αφού κάτι τέτοιο θα έχει και αρνητικές επιπτώσεις στο πορτοφόλι σας. Τώρα, η 26η Απριλίου φιλοξενεί μια πανέμορφη νέα σελήνη που γίνεται στο γειτονικό σας Σταύρο και σηματοδοτεί νέα οικονομικά και αισθηματικά ξεκινήματα που έχουν όλες τις δυνατότητες να πετύχουν. Ο τομέας της εργασίας σας παρουσιάζει πολύ ευχάριστες εξελίξεις. Ερωτισμός, μαγνητισμός και διάθεση για ζωή δίνουν το καλύτερο στίγμα και εσείς τον καλύτερο εαυτό σας απέναντι στους άλλους. Ιδιαίτερη εύνοια δέχονται τα δημιουργικά σχέδια αλλά και τα οικονομικά σας. Στη διάρκεια του επόμενου 15 μέρου, πολλοί από εσάς θα γίνετε αποδέκτες ενός σημαντικού δώρου, ενός πριν ή μιας αύξησης των εσόδων σας. Με την είσοδο της Αφροδίτης
στο δικό σας αστερισμό στις 28 Απριλίου και την μακρά παραμονή της μέχρι τις 6 Ιουνίου παρακαλώ, είναι αναμενόμενο η γοητεία σας να χτυπήσει κόκκινο. Δίνετε πολλή ενέργεια στην αναζήτηση του έρωτα, με αποτέλεσμα να ξεχνάτε τους ανθρώπους που υπάρχουν ήδη στη ζωή σας. Μετριάστε λίγο τον ενθουσιασμό σας για κάθε τι καινούριο που συναντάτε. Αφιερώστε χρόνο στους ανθρώπους που ήταν πάντα στο πλευρό σας στους δύσκολους καιρούς που περάσατε τελευταία. Η περίοδος αυτή είναι πολύ καλή για σας σε όλους τους τομείς, αλλά θα πρέπει να ξέρετε και με ποιους να την μοιραστείτε. Ταύρος. Η αισιοδοξία με την οποία υποδέχεστε τον Απρίλιο είναι μια πολύ θετική ένδειξη για το διάστημα που ακολουθεί. Οτιδήποτε εμπόδιζε μέχρι τώρα την πρόοδό σας θα υποβιβαστεί και θα καταφέρετε να εκμεταλλευτείτε ευκαιρίες έτσι ώστε να ανέλθετε κοινωνικά. Τα οικονομικά σας θα βελτιωθούν αρκετά και θα σας δοθούν ευκαιρίες να αποπληρώσετε παλιά χρέη ή δάνεια. Στις σχέσεις σας τώρα αποφύγετε την τάση να γίνεστε κτητικοί και πιεστική. Και αυτό γιατί η ανάδρομη επιστροφή της δικής σας Αφροδίτης από τις 3 Απριλίου στο ζώδιο των Ιχθύων θα μπορούσε να σας δημιουργήσει προβληματισμό σχετικά με την πορεία της ζωής σας, τους στόχους και τις φιλοδοξίες σας, αλλά και την επιρροή των φίλων σας. Στον κοινωνικό τομέα, πρόσωπα από το παρελθόν αναμένεται να ξαναμπούν στη ζωή σας αυτό το διάστημα. Κάποιες αντιθέσεις μπορεί να φαίνονται αναπόφευκτες λόγω του Άρη στον αστερισμό σας. Είναι σκόπιμο λοιπόν να ηρεμήσετε και να σκεφτείτε λογικά. Πολλοί από εσάς θα αναρωτηθείτε κατά πόσο είστε ικανοποιημένοι από όσα έχετε πετύχει και θα προβείτε σε αλλαγές. Αλλαγή καριέρας λοιπόν, εταιρείας ή κατεύθυνσης προαναγγέλει η Πανσέλινος, που γίνεται στις 11 Απριλίου στο Ζυγό και στον 6ο ηλιακό οίκο σας. Καθώς ο ήλιος είναι ο πλανήτης των οικογενειακών σας, το φαινόμενο επηρεάζει και αυτό τον τομέα. Έτσι θα έχετε την ευκαιρία εκεί με την Πανσέλινο να κάνετε και κάποιες αλλαγές στο σπίτι σας. Καθώς ο Ερμής γίνεται ανάδρομος από τις 10 Απριλίου στον δικό σας αστερισμό, θα πρέπει να ελέγξετε το αυτοκίνητό σας και τον επικοινωνιακό σας εξοπλισμό. Οι επαγγελματικές σχέσεις θα δοκιμαστούν, ωστόσο τα πράγματα θα είναι πολύ καλύτερα για σας μετά από κάποιο ξέσπασμα μιας κρίσης. Τώρα, καθώς ο δικός σας κυβερνήτης η Αφροδίτη επιστρέφει σε ορθή φορά το Μεγάλο Σάββατο, καινούργιες ευκαιρίες παρουσιάζονται στον επαγγελματικό τομέα και εσείς καλείστε να τις εκμεταλλευτείτε ανάλογα, αποδεικνύοντας τα ταλέντα σας. Να θυμάστε ότι εκεί στα μέσα του μήνα είναι η κατάλληλη περίοδος για να δράσετε με γνώμονο την μακροπρόθεσμη επιτυχία, αφού το διάστημα αυτό μάλλον δεν ευνοεί τις αρπαχτές. Πολλά από τα προβλήματά σας βρίσκονται στη φάση της επίλυσης του με την είσοδο του ήλιου στον αστερισμό σας στις 20 Απριλίου. Τα οικονομικά σας ωστόσο είναι ο τομέας που θα σας απασχολήσει από τις 21 του μήνα. Με τη νέα σελήνη τώρα στο δικό σας το ζώδιο στις 26 Απριλίου ξεκινά μια καταπληκτική περίοδος για την προσωπική σας γοητεία και τη λάμψη που σας κάνει να ξεχωρίζετε. Δυναμικοί όσο ποτέ θα καταφέρετε να ξεπεράσετε με ευκολία τις παροδικές δυσκολίες και να ανατρέψετε το περίεργο κλίμα που σας έφερε στα όρια μιας ηθελημένης μοναξιάς. Για πολλούς από εσάς, οι καταστάσεις στο σπίτι και την οικογένεια συνεχίζουν να είναι ρευστές. Συγκρατήστε τα νεύρα σας, μην απαντάτε σε προκλητικές υπερφορές των συγγενών σας και αποφύγετε να ρίξετε λάδι στη φωτιά έτσι και σας προκαλέσουν. Πιθανότατα βρίσκεστε μπροστά σε μια σοβαρή θετική επαγγελματική ή αισθηματική αλλαγή. Με τη διέλευση της δικής σας Αφροδίτης από τον Κριό και τη σκιά του οροσκοπίου σας από τις 28 Απριλίου και την μακρόχρονη τροχιά της μέχρι και τις 6 Ιουνίου, το μυαλό σας θα ταξιδεύει σε ερωτικές αναζητήσεις. Θα πρέπει να καταβάλλετε λοιπόν προσπάθειες για να συγκεντρωθείτε και να δείτε καθαρά όλες τις παραμέτρους στις σχέσεις σας. Ωστόσο, αυξάνεται η διαίσθησή σας και μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε προς όφελό σας. Εκεί προς το τέλος του μήνα, ορισμένοι από εσάς θα ξεκινήσετε μια μυστική αισθηματική σχέση με αμφίβολη ωστόσο διάρκεια. Δίδυμοι. Μέσα στον Απρίλιο κάνετε μια νέα αρχή στην ερωτική ζωή σας.
Ακόμα και αν έχετε ήδη μια σχέση, θα έχετε την ευκαιρία τώρα να συζητήσετε με τον άνθρωπό σας, να αξιολογήσετε τη μέχρι τώρα πορεία σας και να κάνετε σχέδια για το κοινό σας μέλλον. Τα οικονομικά είναι ένας τομέας που χρειάζεται την προσοχή σας. Η περίοδος αυτή είναι κατάλληλη για να ζητήσετε συμβουλές από άτομα που γνωρίζουν καλύτερα από εσάς τον οικονομικό ορίζοντα. Από τις 3 Απριλίου με την Αφροδίτη να εισέρχεται ανάδρομη στους Ιχθύς και τον τομέα της καριέρας σας, πολλοί από εσάς θα αναθεωρήσετε επιχειρηματικά σχέδια που αφορούν στην επαγγελματική πορεία σας. Η Αφροδίτη θα σας αποκαλύψει παρασκηνιακές ενέργειες που γίνονται στο χώρο της δουλειάς σας, έτσι ώστε να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε έγκαιρα τις καταστάσεις. Ένας νέος αέρας ωστόσο πνέει στην καθημερινότητα και στον εργασιακό σας χώρο. Μάλιστα, ορισμένοι από εσάς αποφασίζετε μια δραστική αλλαγή στη δουλειά σας ή βρίσκετε κάτι καινούριο που σας πάει περισσότερο. Το διάστημα αυτό ενδείκνυται για λύσεις παρεξηγήσεων με πρόσωπα από το φιλικό περιβάλλον σας. Τώρα, η σκιά του οροσκοπίου σας φιλοξενεί τον δικό σας Ερμή που γίνεται ανάδρομος από τις 10 Απριλίου. Το γεγονός αυτό δείχνει αλλαγές που πρόκειται να συμβούν στην πνευματική σας ζωή και θα επηρεάσουν το υποσυνείδητο και τον βαθύτερο ψυχισμό σας. Η Πανσέλινος όμως που γίνεται στις 11 Απριλίου στο Ζυγό επηρεάζει τον τομέα του έρωτα και της δημιουργίας. Μπορεί ακόμα να υπάρξουν και επαγγελματικές αλλαγές εκείνη την περίοδο. Ίσως η δουλειά να παραμείνει η ίδια, αλλά οι συνθήκες στον εργασιακό σας χώρο να αλλάξουν εντελώς. Θα υπάρξουν πολλές ευκαιρίες για να διευρύνετε το πεδίο των γνώσεών σας. Τώρα με την επιστροφή της Αφροδίτης σε ορθή πορεία στο μεσουράνημα του ηλιακού οροσκοπίου σας, το Πάσχα εγγενιάζει μια αγώνιμη περίοδο για ζητήματα καριέρας, αρκεί να είστε ανοιχτοί σε νέες εξελίξεις. Με τον ήλιο στον Ταύρο από τις 20 Απριλίου μπορεί να μην σας ικανοποιεί ιδιαίτερα η ιδέα ενός συμβιβασμού, θα πρέπει όμως να τον αποδεχτείτε σε μια σημαντική συνεργασία. Εξάλλου και με τον Άρη στο ζώδιό σας από τις 21 Απριλίου προσπαθήστε να μην είστε απόλυτοι στις απόψεις σας για να μην συναντήσετε αντιδράσεις. Ας είστε φιδωλοί σε δηλώσεις και συνετοί σε αποφάσεις. Έχετε τα μάτια σας ανοιχτά για να εκμεταλλευτείτε τις περιστάσεις και να αδράξετε τις ευκαιρίες που θα παρουσιαστούν στη διάρκεια του νέου σεληνιακού μήνα που ξεκινά στις 26 Απριλίου. Οι καταστάσεις όπως αυτές εξελίσσονται στον εργασιακό σας χώρο σας αναγκάζουν να ξεχωρίσετε, να βρείτε το δικό σας δρόμο, να διαπρέψετε σε οτιδήποτε αποφασίσετε να ασχοληθείτε. Τα οικονομικά σας μπορεί να μην είναι θαυμάσια, οι προοπτικές ωστόσο για βελτίωση είναι πολύ καλές. Υπάρχει εύνοια σε νέες συμφωνίες και συναλλαγές. Καλό όμως θα είναι να είστε προνοητικοί και να συλλέξετε όσο περισσότερες πληροφορίες μπορείτε αν πρόκειται να ανοιχτείτε σε καινούργιες δραστηριότητες. Μην επιτρέπετε στα μικρά εμπόδια να σας επηρεάζουν. Ο δικός σας Ερμής σας προβληματίζει καθώς κινείται ανάδρομα στον Κρυό. Όμως σχηματίζει ένα θαυμάσιο τρίγωνο με τον Κρόνο στις 24 Απριλίου. Με πίστη στον εαυτό σας και με ηρεμία θα βρείτε τη λύση σε κάθε πρόβλημα. Έτσι θα καταφέρετε να ολοκληρώσετε θέματα για τα οποία έχετε ήδη καταναλώσει πολύ χρόνο και ενέργεια, αλλά και να πείσετε όσους αμφισβητούν την αξία σας. Εξάλλου με την Αφροδίτη στον αρμονικό Κρυό από τις 28 Απριλίου η τύχη αλλά και οι φίλοι θα είναι στο πλευρό σας. Καρκίνος. Ο Απρίλιος είναι ένας μήνας αρκετά θετικός για εσάς, κυρίως στον αισθηματικό τομέα. Είτε είστε δεσμευμένοι είτε είστε ελεύθεροι, έχετε την ευκαιρία να ζήσετε μοναδικές στιγμές με τον σύντροφό σας και ίσως να πραγματοποιήσετε μαζί ένα ταξίδι που ονειρεύεστε εδώ και καιρό. Επαγγελματικά θα πρέπει να εστιάσετε την προσοχή σας στα προβλήματα εκείνα που συνεχίζουν να υπάρχουν και να βρείτε λύσεις που θα σας απαλλάξουν από χρόνιες εκκρεμότητες. Η ερωτική ζωή λοιπόν και η λίμπιντό σας ζωντανεύουν κάτω από τη θετική επιρροή της Αφροδίτης που ξεκινά από τις 3 Απριλίου τη διέλευσή της από τον τομέα της δημιουργίας. Πολλοί από εσάς ξεπερνάτε τα όρια σας και εξοδεύετε χρόνο και χρήμα για νέες περιπέτειες. Αν προγραμματίζετε μια σημαντική επαγγελματική κίνηση
γύρω στις 7 του μήνα θα πρέπει να ελέγξετε όλες τις λεπτομέρειες λόγω της αντίθεσης του ήλιου με το Δία, που εκτός των άλλων επηρεάζει όλο το φάσμα των σχέσεων και των συνεργασιών. Αποφύγετε τις υπερβολές λοιπόν και τους άκερους ενθουσιασμούς. Η αναδρομή του Ερμή συμβαίνει στον τομέα των φίλων και των κοινωνικών επαφών σας. Από τις 10 Απριλίου λοιπόν και μετά είναι σκόπιμο να αποφύγετε παρεξηγήσεις με αγαπημένα άτομα και να ελέγχετε προσεκτικά κάθε πληροφορία που φτάνει στα αυτιά σας. Η Πανσέλινος τώρα, που γίνεται στις 11 του μήνα στο Ζυγό, φέρνει μακροπρόθεσμες αλλαγές στο σπίτι, μια μετακόμιση ή μια ανακαίνιση, αλλά και στις οικογενειακές σχέσεις σας. Έτσι θα υπάρξουν σημαντικές διαφοροποιήσεις και σε κοινά οικονομικά, σε επενδύσεις, σε οικονομικά σχέδια. Όσοι είστε αναμειγμένοι σε περιουσιακά ή κληρονομικά ζητήματα, θα έχετε σημαντικές εξελίξεις εκείνο το διάστημα της Πανσελίνου. Οι συνθήκες τώρα για τη γενικότερη εξέλιξή σας είναι σαφώς καλύτερες με την ορθή πορεία της Αφροδίτης από το Μεγάλο Σάββατο και μετά, και θα πρέπει να εκμεταλλευτείτε το διάστημα που ακολουθεί έτσι ώστε να έχετε τα αποθητά αποτελέσματα. Με τον ήλιο στον Ταύρο από τις 20 του μήνα, στον επαγγελματικό τομέα ανοίγονται προοπτικές για ανάπτυξη πρωτοβουλειών, ενώ παρουσιάζονται και ευκαιρίες με έναν ουρανοκατέβατο τρόπο. Τώρα είναι στο χέρι σας να βελτιώσετε την πορεία μιας επαγγελματικής ή αισθηματικής σχέσης που εσείς θεωρείτε σημαντική. Η επιτυχία στις επιδιώξεις σας είναι σίγουρη. Η νέα σελήνη τώρα που σχηματίζεται στον φιλικό σας Ταύρο στις 26 Απριλίου ανοίγει ουσιαστικά έναν καινούριο κύκλο που αφορά σε θέματα οικονομικά, κοινωνικά, αισθηματικά και επαγγελματικά, σε όλα δηλαδή. Η καθημερινότητά σας αποκτά ιδιαίτερο ενδιαφέρον, καθώς στο 15μέρο που ακολουθεί θα υπάρξουν προκλητικές καταστάσεις απέναντι στις επιθυμίες και στις προσδοκίες σας. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να κοπιάσετε ιδιαίτερα για να πετύχετε. Μέσα από γεγονότα και διαδικασίες προωθείτε τελικά τους επαγγελματικούς στόχους σας και αναβαθμίζετε τις επιδιώξεις σας αλλά και τις συναισθηματικές προσδοκίες σας. Φροντίστε ωστόσο να κρατήσετε την ψυχραιμία σας όταν νιώσετε το αίμα σας να βράζει, γιατί θα υπάρξουν και κάποιες προκλητικές συμπεριφορές. Με την είσοδο της Αφροδίτης στον Κρυό από τις 28 Απριλίου και την μακρά παραμονή της μέχρι και τις 6 Ιουνίου στο μεσουράνημα του ηλιακού οροσκοπίου σας, θα πρέπει να δώσετε περισσότερη βαρύτητα στα επαγγελματικά αλλά και στις φιλοδοξίες σας. Μάθετε να εμπιστεύεστε τις καλές προθέσεις των φίλων που είναι έτοιμοι να σας προσφέρουν τη βοήθειά τους. Η αισθηματική ζωή σας φαίνεται ότι είναι κάπως μπερδεμένη εκεί στο τέλος του μήνα και ίσως δεν μπορείτε να δείτε τα πράγματα καθαρά. Μάλλον ο σύντροφός σας έχει υπερβολικές απαιτήσεις από εσάς. Μια απόδραση παρέα με το τέρι σας εκεί στο τέλος του Απρίλη θα σας δώσει την ευκαιρία να ανανεώσετε τις σχέσεις σας. Λέων. Από τις αρχές Απριλίου, πολλοί από εσάς καλείστε να πάρετε σημαντικές αποφάσεις και να κάνετε βαθιές αλλαγές στις προσωπικές σχέσεις σας. Κάτι τέτοιο δεν είναι πάντοτε εύκολο, στην περίπτωσή σας όμως κρίνεται αναγκαίο. Κάποια έξοδα που δεν τα είχατε υπολογίσει θα σας βγάλουν μάλλον έξω από τον προϋπολογισμό σας και θα προκαλέσουν έναν παροδικό πονοκέφαλο, όμως έχετε τη δυνατότητα να ανταπεξέλθετε. Η Αφροδίτη που εισέρχεται ανάδρομη στο ζώδιο των Ιχθύων από τις 3 Απριλίου σας καλεί να δώσετε προσοχή στις οικονομικές υποθέσεις και να αποφύγετε τις επενδύσεις εκείνες που περιέχουν ρίσκο, τις άσκοπες δαπάνες και τις αγοροπολισίες ακινήτων. Σκεφτείτε καλά προτού δανείσετε ή δανειστείτε χρήματα. Θα σας προβληματίσουν μάλλον παλιές αισθηματικές υποθέσεις που επανακάμπτουν και σας βάζουν σε δίλημμα. Επαναπροσδιορίζετε τη θέση σας ή επανεξετάζετε μια αισθηματική υπόθεση που μάλλον συνεχίζει να σας απασχολεί. Με την αντίθεση τώρα Ήλιου-Δία που κορυφώνεται στις 7 Απριλίου, φροντίστε επίσης να ελέγχετε προσεκτικά κάθε λεπτομέρεια στις μετακινήσεις σας. Η αναδρομή του Ερμή πραγματοποιείται στο μεσουράνημα του οροσκοπίου σας από τις 10 του μήνα. Πολλοί από εσάς θα βιώσετε σημαντικές επαγγελματικές αλλαγές. Ίσως μάλιστα διαφοροποιηθεί η ιεραρχία στην εργασία σας. Η Πανσέλινος που γίνεται στις 11 Απριλίου στο Ζυγό δοκιμάζει τις κοινωνικές σχέσεις, τις συλλογικές προσπάθειες αλλά και τις φιλίες σας. Εάν μια σχέση είναι ουσιαστικά βαλτωμένη, η ενέργεια της Πανσελίνου θα σας βοηθήσει να πάρετε την τελική απόφαση. Αντίθετα, από τη στιγμή που η σχέση σας
συνεχίζει να σας καλύπτει πλήρως, θα αποφασίσετε να προχωρήσετε στο επόμενο βήμα. Από το Μεγάλο Σάββατο θα πάρετε βαθιές ανάσες. Με την επιστροφή της Αφροδίτης σε ορθή πορεία από τις 15 Απριλίου λοιπόν, η περίοδος του Πάσχα είναι θαυμάσια για τις επιδιώξεις σας, όποιο στόχο και αν έχουν αυτές. Καιρός να τακτοποιήσετε όποιες οικονομικές εκκρεμότητες έχετε προς τρίτους και να επιλύσετε διαφορές με τους συνεργάτες σας. Όλα δείχνουν ότι η τύχη σας αλλάζει. Έχετε το νου σας για τυχαίες συναντήσεις στη διάρκεια των μετακινήσεών σας, που μπορεί να αποδειχθούν πολύ χρήσιμες για την πορεία των επαγγελματικών ζητημάτων. Με τον ήλιο μάλιστα στον Ταύρο, από τις 20 του μήνα η καριέρα σας απογειώνεται κυριολεκτικά. Τώρα, το νέο φεγγάρι που θα σχηματιστεί στις 26 Απριλίου στον ανταγωνιστικό Ταύρο σημαίνει πολλή δουλειά και αρκετές προσφορές υπηρεσιών χωρίς πάντα το ανάλογο οικονομικό αντίκρισμα. Οι αλλαγές πάντως που δρομολογούνται αυτό το διάστημα σχετίζονται με τις επαγγελματικές και τις οικονομικές σας δραστηριότητες. Δεν είναι απαραίτητα κακές και αντικατοπτρίζουν τις προσδοκίες σας αλλά και τις επιλογές που έχετε ήδη αποφασίσει για το μέλλον σας. Βρίσκεστε μάλλον σε ένα κρίσιμο, θα λέγαμε, σκαλοπάτι και καλείστε να πάρετε αποφάσεις που θα σας δεσμεύσουν μακροπρόθεσμα ή θα σας αποδεσμεύσουν οριστικά. Στην περίπτωσή σας ισχύει το κάθε εμπόδιο και καλό. Τώρα, ιδιαίτερη εύνοια δείχνουν τα άστρα τόσο στις επαγγελματικές σας δραστηριότητες όσο και στις αισθηματικές αναζητήσεις σας. Με την μακρόχρονη διέλευση της Αφροδίτης από το φιλικό ζώδιο του Κρύου από τις 28 Απριλίου μέχρι και τις 6 Ιουνίου, αν έχετε ήδη μια σχέση, ο σύντροφός σας θα βρίσκεται στο πλευρό σας για να υποστηρίξει κάθε προσπάθειά σας. Αν πάλι είστε ελεύθεροι, θα κάνετε μια καινούργια γνωριμία πιθανότατα στη διάρκεια ενός ταξιδιού, ενώ δεν αποκλείεται να εμφανιστεί ένα πρόσωπο από το παρελθόν στη ζωή σας. Εκμεταλλευτείτε εκείνη την περίοδο, εκεί προς το τέλος του μήνα, έτσι ώστε να διευρύνετε ακόμα περισσότερο τον κοινωνικό κύκλο σας. Παρθένος. Από τις αρχές Απριλίου το ενδιαφέρον σας εστιάζεται στην αισθηματική ζωή σας, όπου το ζητούμενο είναι να καταφέρετε να πετύχετε μια πιο υγιή σχέση που θα σας παρέχει και θα της παρέχετε μεγαλύτερη ασφάλεια. Αν ονειρεύεστε ένα ταξίδι, μια νέα συνεργασία ή την επίτευξη ενός στόχου, τώρα θα κάνετε τις απαραίτητες ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση. Αποφύγετε πάντως να λειτουργήσετε παρορμητικά, γιατί κάτι τέτοιο θα αποβεί εις βάρος σας. Η ανάδρομη Αφροδίτη, με την είσοδό της στον τομέα των σχέσεών σας από τις 3 Απριλίου και μετά, σας οθεί σε επαναπροσδιορισμούς. Θα αναλύσετε προσεκτικά τις ενέργειες και τις κινήσεις εκείνες που κάνατε πρόσφατα. Το διάστημα αυτό δυσκολεύει κάπως την επικοινωνία, είναι όμως πολύ καλό για τα οικονομικά σας που δείχνουν άνοδο και σταθερότητα. Πολλοί από εσάς θα συναντηθείτε με φίλους ή γνωστούς από το παρελθόν. Το σύμπαν σας οθεί να δοκιμάσετε τις δυνάμεις και τις ικανότητές σας μέσα σε δημιουργικές προσπάθειες. Πάντως μην ρίξετε λάδι στη φωτιά που ανάβουν τα πολύ κοντινά σας πρόσωπα. Καθώς τώρα ο δικός σας Ερμής θα είναι ανάδρομος από τις 10 Απριλίου στον 1ο ηλιακό σας οίκο, είναι σκόπιμο να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί κατά τη διάρκεια ταξιδιών και ψυχικά προετοιμασμένοι για απρόοπτα. Η Πανσέλινος, που γίνεται στις 11 του μήνα, ίσως αυξήσει τις ευαισθησίες σας χωρίς να υπάρξει κάποιος σημαντικός λόγος. Μέσα στην επόμενη περίοδο θα κάνετε σημαντικές οικονομικές αλλαγές, επαναπροσαρμόζοντας τις επενδύσεις σας ή τις στρατηγικές σας. Σεβαστείτε πάντως τον προϋπολογισμό σας. Το φαινόμενο της Πανσελίνου επηρεάζει και τον μεταβολισμό σας και κατά συνέπεια θα πρέπει να προσέξετε τη διατροφή σας, αποφεύγοντας λαιμαργία και καταχρήσεις. Τώρα, η ορθή πορεία της Αφροδίτης, που συνεχίζει τη διέλευσή της απέναντι από τον αστερισμό σας από τις 15 Απριλίου, ανεβάζει την αισιοδοξία σας και σας κάνει πιο δυναμικούς. Έτσι θα μπορέσετε να αντιμετωπίσετε καλύτερα τα προβλήματα που υπάρχουν στη σχέση σας και να λύσετε παρεξηγήσεις που έχουν προκύψει. Οι πλανήτες στη διάρκεια του Πάσχα βρίσκονται στο πλευρό σας και σας βοηθούν να πετύχετε τους στόχους σας. Ωστόσο, από τις 21 Απριλίου με τον Άρη στον τομέα της εργασίας σας θα πρέπει να διατηρήσετε χαμηλούς τόνους, αφού ο κόκκινος πλανήτης απαιτεί λεπτούς χειρισμούς και ήρεμες κινήσεις. Τώρα, πληθωρική,
δημιουργική αλλά και ερωτική. Η νέα σελήνη καταφτάνει στη ζωή σας στις 26 Απριλίου για να αλλάξει την καθημερινότητά σας και να πλουτίσει την παλέτα της αισθηματικής ζωής σας. Σας βρίσκει βέβαια λίγο ανήσυχους, τουλάχιστον όσον αφορά στα επαγγελματικά σχέδια, αφού έχετε δρομολογήσει ήδη κάποιες αλλαγές στις συνεργασίες και στα οικονομικά σας. Αρκετοί από εσάς θα επιλέξετε ανάμεσα σε δύο προτάσεις ή θα αποφασίσετε για τη συνέχεια μιας συνεργασίας. Θα υπάρξουν πάνω και γόνιμες αλλαγές και εξυγχρονισμοί στον εργασιακό σας χώρο που θα θέσουν πιο ισχυρά κίνητρα και βάσεις για την ανάδειξη των προσωπικών ικανοτήτων σας. Ιδιαίτερα ευνοϊκό διάστημα για τα οικονομικά σας είναι αυτό που ξεκινά προς το τέλος του μήνα. Με την μακρά παραμονή της Αφροδίτης στον Κριό από τις 28 Απριλίου μέχρι και τις 6 Ιουνίου, αν είστε ελεύθεροι επαγγελματίες θα αυξήσετε κατά πολύ την πελατεία σας, ενώ αν είστε εξαρτώμενοι μάλλον μυρίζει προαγωγή. Η οικογένειά σας θα βρίσκεται πλέον στο πλευρό σας. Τα επαγγελματικά σας που είχαν υποστεί ταλαιπωρίες αρχίζουν να στρώνουν. Γενικότερα, εκεί προς το τέλος του μήνα αρχίζει μια επεκτατική περίοδος γεμάτη από απρόσμενα έσοδα, αλλά και με την δυνατότητα να κατακτήσετε έναν νέο σύντροφο ή να εκφράσετε τα συναισθήματά σας στον υπάρχοντα δεσμό σας. Ζυγός. Το πρώτο δεκαήμερο του Απριλίου είναι ιδιαίτερα δημιουργικό για εσάς. Μην διστάσετε λοιπόν να αναπτύξετε τα σχέδια και τις ιδέες σας στους συνεργάτες και στους προϊσταμένους σας, καθώς οτιδήποτε και αν προετοιμάζετε θα έχει τη σφραγίδα της τελειότητας. Είναι σίγουρο ότι ο τομέας της καριέρας σας θα σας προσφέρει μεγάλες ικανοποίησεις. Στην προσωπική ζωή σας γίνεστε πολύ ευαίσθητοι, ρομαντικοί, αλλά και εγωιτευτικά τρυφεροί, γεγονός που προσελκύει νέους θαυμαστές. Έχετε μπει γενικότερα σε μια πιο αισιόδοξη φάση της ζωής σας, αφού βλέπετε τα πράγματα να βελτιώνονται σε πολλούς τομείς, χωρίς να χρειάζεται να καταβάλλετε ιδιαίτερη προσπάθεια. Επιτέλους, ας γίνει και κάτι θετικό, χωρίς να πρέπει να το πληρώσετε πανάκριβα. Ο ήλιος, σε αντίθεση με τον Δία στις 7 Απριλίου, φέρνει και εξωτερική βοήθεια που είναι πάντοτε ευπρόσδεκτη. Η Αφροδίτη, ο πλανήτης που κυβερνά το ζώδιό σας, θα βρίσκεται από τις 3 Απριλίου ανάδρομος στους Ιχθύς. Θα βοηθήσει να επανέλθετε σε κάποιες λεπτομέρειες που χρειάζεται να ρυθμίσετε έτσι ώστε να κάνετε την ευχαρίστηση αναπόσπαστο κομμάτι κάθε δραστηριότητας. Η Πανσέλινος τώρα που γίνεται στις 11 Απριλίου στο δικό σας τον αστερισμό σημαίνει συναγερμό. Από τη μια γιατί σας κάνει ευέξαπτους. Είστε έτοιμοι να σηκώσετε το γάντι που όμως είναι αμφίβολο αν κάποιος σας το πέταξε πραγματικά ή αν αυτό είναι αποκύημα της φαντασίας σας. Από την άλλη είναι καλό να βρίσκεστε σε εγρήγορση προκειμένου να μην παρασυρθείτε από απρόσμενα περιστατικά που από ασήμαντη ίσως αφορμή μπορούν να πάρουν σοβαρές διαστάσεις. Προσπαθήστε να μην είστε, αλλά κυρίως να μην αισθάνεστε ότι είστε στο επίκεντρο των γεγονότων. Μερικές φορές βλέπετε είναι σοφό να μπορεί κάποιος να γίνει σχεδόν αόρατος. Η δική σας Αφροδίτη τώρα που επιστρέφει σε όρθια πορεία από τις 15 Απριλίου θα φέρει θετικές εξελίξεις στα οικονομικά σας, είτε μέσα από μια προαγωγή είτε από μια νέα πηγή εσόδων. Έχετε ανυπομονησία και ενθουσιασμό για όλα όσα περιμένετε και τα θέλετε ακόμα και μέσα στις αργίες του Πάσχα. Έχετε διανύσει μια περίοδο έντονης δράσης, αλλά το μυαλό σας δεν λέει να ησυχάσει και ο Ερμής που μπαίνει στον Κριό στις 20 Απριλίου ανάβει ακόμα περισσότερο αυτή τη φωτιά. Αυτό δεν είναι καθόλου κακό αν περιοριστείτε εκεί και δεν εκβιάζετε την εξωτερική δράση. Η είσοδος του ήλιου στον Ταύρο την ίδια μέρα δίνει το σύνθημα για πιο αργούς ρυθμούς. Κάθε νέα ιδέα λοιπόν θα πρέπει να αξιολογείται και να περνά από κόσκινο. Η ορίμανση βλέπετε γίνεται σωστά μόνο όταν δοθεί άπλετος χρόνος. Στις 26 Απριλίου τώρα η νέα σελήνη πραγματοποιείται στον τομέα που αντιπροσωπεύει για εσάς τα κοινά περιουσιακά στοιχεία και τα κοινά οικονομικά συμφέροντα. Το επόμενο 15ήμερο μπορείτε να διεκπαιρεώσετε θέματα που αφορούν επιχορηγήσεις και άλλες μορφές οικονομικής στήριξης. Είναι επίσης πιθανό να νιώσετε μια ρομαντική έλξη για ένα πρόσωπο, η σχέση όμως θα μπορούσε να παραμείνει μόνο σε πλατωνικό επίπεδο. Τώρα εδώ και καιρό έχετε μπει στον προβληματισμό αν θα πρέπει να αλλάξετε καθ' αυτά τα πρόσωπα που συνεργάζεστε ή να κάνετε ριζική αλλαγή στον τρόπο που συμπεριφέρεστε απέναντί τους. Στην πρώτη περίπτωση το πράγμα έχει φτάσει σε αδιέξοδο και αρνείστε να πάρετε οποιαδήποτε ευθύνη. Στη δεύτερη αποδέχεστε ένα κομμάτι της ευθύνης σας αλλά διατηρείτε τις ελπίδες σας. Η είσοδος τώρα της Αφροδίτης στον Κριό στις 28 Απριλίου δεν ευνοεί μόνιμες αποφάσεις.
Προτείνει όμως να δείτε τους άλλους διαφορετικά, χωρίς προκατασκευασμένη άποψη για αυτούς. Μιλήστε τους λοιπόν σαν να είναι η πρώτη γνωριμία σας. Σκορπιός. Από τις αρχές του Απριλίου όλα δείχνουν ότι θα πετύχετε πολλά, από τη στιγμή που κάθε κίνησή σας θα είναι τόσο καλά μελετημένη και οργανωμένη που δεν θα αφήνει περιθώρια λάθους. Οι όψεις και οι θέσεις των πλανητών σε σχέση με το δικό σας ζώδιο θα σας βοηθήσουν να πάρετε σημαντικές αποφάσεις στον επαγγελματικό τομέα και να εργαστείτε αποτελεσματικά έτσι ώστε να πετύχετε τους στόχους σας. Τα αισθηματικά σας που σας ενδιαφέρουν περισσότερο αρχίζουν σταδιακά να βελτιώνονται. Στις 6 του μήνα ο Άρης ακριβώς απέναντί σας στον Ταύρο σχηματίζει τρίγωνο με τον Πλούτονα. Ασφαλώς έχετε μια παγιωμένη στάση απέναντι στους άλλους, αλλά αυτό φαίνεται ότι δεν σας εμποδίζει να έχετε και την αμέριστη συνδρομή τους σε οτιδήποτε και αν επιχειρείτε. Η Αφροδίτη όμως, που από τις 3 Απριλίου θα επιστρέψει στο ζώδιο των Ιχθύων, σας σωθεί να απαιτείτε κάτι περισσότερο από αυτό. Ουσιαστικά αυτό που πραγματικά αναζητάτε θα πρέπει να σας ικανοποιεί ως τα βάθη της ψυχής σας και όχι να είναι κάτι που σας ευχαριστεί επιδερμικά ή να διασκεδάζει απλώς τις ανησυχίες σας. Η Πανσέλινος τώρα, που γίνεται στις 11 Απριλίου, αναδεικνύει κάποιες αδιέξοδες καταστάσεις στον χώρο της εργασίας σας που υφίστανται εδώ και αρκετό καιρό. Έχετε προσπαθήσει να αναβάλλετε την αντιμετώπιση τους, είτε κάνοντας ότι δεν τις βλέπετε, είτε πιστεύοντας ότι είναι παροδικές, είτε περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή έτσι ώστε να δώσετε λύση. Τα γεγονότα που τρέχουν τις ξαναφέρουν αυτές τις καταστάσεις στην επιφάνεια με έναν τρόπο που δεν σηκώνει αναβολές και πιέζει σε άμεση λήψη αποφάσεων. Το θέμα είναι ότι κάθε απόφαση θα προκαλέσει και τις αντίστοιχες συγκρούσεις. Μια πύριος νίκη μάλλον δεν θα επιφέρει και την απαραίτητη κάθαρση στο τέλος. Υπάρχουν, βλέπετε, πολλές αντιφάσεις που βιώνετε εσωτερικά και δεν ξέρετε πώς να τις φέρετε σε ισορροπία. Έχετε πολλές φορές μια νευρικότητα χωρίς πραγματική αιτία. Οι εξωτερικές αφορμές προς εκτόνωση έχουν εκλείψει και η είσοδος του ήλιου στον Ταύρο στις 20 Απριλίου φέρνει ηρεμία και σταθερότητα στις σχέσεις στη γιορτή της αγάπης. Ωστόσο, συνεχίζετε να τρώγεστε με τα ρούχα σας και ψάχνετε κάτι για να πιαστείτε και να πετάξετε σε ανύποπτο χρόνο τη λεκτική κακία που θα πατήσει τον κάλο ακριβώς εκεί που πονάει. Ευτυχώς οι άλλοι καταλαβαίνουν και δεν δίνουν συνέχεια. Αντιλαμβάνονται σωστά πως δεν εννοείται όλα όσα λέτε. Τώρα ένας καινούριος σεληνιακός κύκλος ξεκινά στις 26 του μήνα με τη νέα σελήνη στον Ταύρο. Έτσι μέσα στο επόμενο 15ήμερο μπορείτε να δώσετε και να θέσετε σε εφαρμογή τα σχέδια που έχετε στο μυαλό σας, καθώς οι θετικές γωνίες που σχηματίζουν οι πλανήτες υπόσχονται να στηρίξουν όλες τις προσπάθειές σας. Πολύ σύντομα θα κάνετε νέες προσωπικές και επαγγελματικές σχέσεις που θα αλλάξουν τη ζωή σας για πάντα. Οι πιο νέοι από εσάς μπορεί να νιώσετε έτοιμοι να πετάξετε μακριά από την ασφάλεια της οικογένειας και να δοκιμάσετε τις δικές σας δυνάμεις. Τώρα προς το τέλος του μήνα διαπιστώνετε ότι η ζωή είναι πολύ μικρή για να περνάει αδιάφορα. Αυτό δεν αφορά τις δυνατές συγκινήσεις, γιατί κάποιοι από εσάς μπορεί να πήρετε μια γεύση από αυτές το τελευταίο διάστημα. Είναι σκόπιμο να βρείτε ένα καινούριο νόημα σε κάθε καινούργια μέρα. Η Αφροδίτη που περνά στον Κρυό στις 28 Απριλίου αναζητά τον έρωτα σε κάθε δραστηριότητα. Οτιδήποτε και αν κάνετε πρέπει να το θέλετε πολύ, να το ζείτε με ένταση, και επειδή η ρουτίνα καραδοκεί, το ζητούμενο είναι να ξαναβρίσκετε το κέφι για κάθε τι, όσο μικρό ή ασήμαντο και αν αυτό φαντάζει στην αντίληψή σας. Τοξότης. Η αισθηματική ζωή σας αλλά και οι κοινωνικές επαφές ευνοούνται ιδιαίτερα στις αρχές του μήνα και θα έχετε πολλές ευκαιρίες να κάνετε νέες γνωριμίες που θα φανούν πολύ χρήσιμες στο μέλλον. Αρκετοί από εσάς ετοιμάζεστε να παντρευτείτε και άλλοι προετοιμάζετε ένα σημαντικό ταξίδι στο εξωτερικό. Τα αισθηματικά σας θα σημειώσουν αισθητή ανάκαμψη κάτω από τη θετική παρουσία της Αφροδίτης στην αντίστοιχη γωνία του οροσκοπίου σας στο ζώδιο του Κρυού μέχρι τις 3 του μήνα. Στη συνέχεια απολαμβάνετε εμπειρίες που θα σας βοηθήσουν να αναβιώσετε ευχάριστα συναισθήματα του παρελθόντος. Αυτό αιτείται και η Αφροδίτη που θα κινείται ανάδρομα στους Ιχθύς και στον 4ο ηλιακό σας οίκο από τις 3 Απριλίου. Αναζητάτε οικειότητα στους ανθρώπους που συναναστρέφεστε και ανταλλαγή συναισθημάτων. Επιστρέφετε σε παλιά και δοκιμασμένα πρόσωπα με τα οποία είχατε απομακρυνθεί ή ψυχρανθεί, αλλά τώρα μπορείτε να εκτιμήσετε πραγματικά το γεγονός ότι στα δύσκολα ήταν πάντα δίπλα σας για να σας υποστηρίξουν. Επαναπροσδιορίζετε όχι μόνο αυτά που πραγματικά ζητάτε για να αισθάνεστε ασφαλείς,
αλλά και τις προσωπικές σας κόκκινες γραμμές. Υπάρχει ωστόσο κάτι μέσα σας που παραμένει ανικανοποιητό. Δυσκολεύεστε να βρείτε σχολείες που να σας δημιουργούν πραγματική ευχαρίστηση. Με την Πανσέλινο στις 11 Απριλίου γίνονται εντονότερες μέσα σας τέτοιου είδους σκέψεις και θέλετε εδώ και τώρα να ικανοποιήσετε οποιοδήποτε κομμάτι του εαυτού σας θεωρείται αδικημένο. Μπορεί να είναι ο ελεύθερος χρόνος, μπορεί να είναι η διασκέδαση, το ταξίδι που δεν κάνατε ποτέ ή το πολυτελές αντικείμενο που τελικά δεν είστε ποτέ στα χέρια σας. Αξίζετε και εσείς λίγη τύχη. Τουλάχιστον μην ρίξετε σε άλλους τις ευθύνες με αυτούς τους προβληματισμούς, δεν είναι βλέπετε ώρα για άσκοπους τσακωμούς. Το ενδιαφέρον και την προσοχή σας μονοπολούν τα προσωπικά ενδιαφέροντά σας, καθώς οι αναβολές και οι καθυστερήσεις τελειώνουν οριστικά με την ορθή πορεία της Αφροδίτης στις 15 του μήνα. Η υπέρβαση στην αγάπη είναι το νόημα των Άγιων ημερών του Πάσχα, αλλά εσείς αυτό το έχετε κλάβει ως υπερβολή. Καιρός είναι να προσγειωθείτε στην πραγματικότητα που όμως είναι στο χέρι σας να τη διαμορφώσετε έτσι ώστε κάθε άλλο από πεζή να είναι. Παρ' όλα αυτά, ο ήλιος που μπαίνει στον Ταύρο στις 20 Απριλίου δεν αρέσκεται στις απότομες διακοιμάνσεις, οπότε μάλλον θα περάσετε σε δεύτερη μοίρα οτιδήποτε δίνει ένταση στη ζωή σας. Αυτό δεν σημαίνει πως αποσύρεστε από τα εγκόσμια, απλά βλέπετε τη χαλάρωση ως το βασικότερο από τους παράγοντες της ευχαρίστησής σας. Παράλληλα, η Νέα Σελήνη στις 26 Απριλίου δημιουργεί τις κατάλληλες συνθήκες που θα σας επιτρέψουν να βελτιώσετε τις αποδόσεις σας και να κερδίσετε την αναγνώριση. Το 15μέρο που ακολουθεί ωστόσο είναι ιδανικό για να ασχοληθείτε και με τον τομέα της υγείας σας, να απαλλαγείτε από κακές συνήθειες και να υιοθετήσετε ένα νέο τρόπο ζωής. Κάποιες αλλαγές ακόμα και στην προσωπική σας εξωτερική εμφάνιση θα σας ανανεώσουν ριζικά. Τώρα την τελευταία εβδομάδα του μήνα βγαίνετε από μια φάση ενδοσκόπησης και εσωτερικής ενδυνάμωσης και μπορείτε άνετα να ξαναπεράσετε στην φυσιολογική σας κατάσταση. Η Αφροδίτη που μπαίνει στον Κρυό στις 28 Απριλίου λειτουργεί επάνω σας σαν το καλύτερο αγχολητικό, αν και μάλλον θα τα καταφέρατε και χωρίς αυτήν. Με τη σειρά σας έχετε την ίδια επίδραση πάνω στους άλλους. Η θετική σας στάση απέναντι σε όλα, σαρωτική, παιχνιδιάρικη και ενθουσιώδης, βρίσκει πλέον πεδίο δόξης λαμπρό για να σπαταληθεί έτσι χωρίς λόγο και χωρίς σκοπό. Διαπιστώνετε βλέπετε τελικά ότι η απόλαυση της κάθε στιγμής είναι ένας πολύ σημαντικός στόχος ζωής. Εγώ καιρός. Από τις αρχές του Απριλίου η αισθηματική ζωή σας αποκτά ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Είστε διατεθειμένοι να κάνετε τα πάντα, αλλά ακόμα δεν βλέπετε τα αποτελέσματα που περιμένατε. Ίσως ο σύντροφός σας είναι πολύ απασχολημένος και να νιώθετε ότι σας παραμελεί. Επιδιώκοντας μια ξεκάθαρη συζήτηση θα ξεπεράσετε μάλλον τα εμπόδια. Αν πάλι έχετε εμφανή σημάδια ότι το ενδιαφέρον του συντρόφου σας έχει εξασθενήσει, είναι σκόπιμο να αναζητήσετε τις βαθύτερες αιτίες. Αντίθετα, οι πολύ καλές συγκυρίες στον επαγγελματικό τομέα σας δίνουν τον αέρα της επιτυχίας. Είναι όμως και η αισιοδοξία που σας ψιθυρίζει ότι όλα θα πάνε όπως τα σχεδιάζετε. Η Αφροδίτη που στις 3 Απριλίου γυρίζει ανάδρομη στους Ιχθύς σας υπενθυμίζει πως ο χρόνος είναι κάτι περισσότερο από χρήμα, αφού δεν εξαγοράζεται με αυτό. Άρα πρέπει μάλλον να βρείτε τρόπους να το ξοδεύετε σοφότερα. Χρειάζεται να αποφασίσετε με γνώμονα την ευχαρίστηση που αντλείτε και το όφελος που παίρνετε, σε ποιους ανθρώπους και ποιες καταστάσεις από το άμεσο καθημερινό περιβάλλον θα δώσετε πλέον προτεραιότητα. Στο δεύτερο τώρα δεκαήμερο του μήνα καλείστε να αντιμετωπίσετε σημαντικά επαγγελματικά διλήμματα. Οι αποφάσεις που θα πάρετε θα σας επηρεάσουν για μεγάλο χρονικό διάστημα. Η Πανσέλινο στις 11 Απριλίου είναι ένας ακόμα μοχλός πίεσης, αφού σας σωθεί να εκτιμήσετε τη μέχρι τώρα πορεία με αρνητισμό και χωρίς αντικειμενικότητα. Έχετε μάλλον ολοκληρωτικές απόψεις εκεί κοντά στην Πανσέλινο. Ό,τι δεν έχει προχωρήσει κατατάσσεται αυτόματα ως αποτυχία για σας. Με τον ίδιο τρόπο αντιμετωπίζετε και όσους σας πλησιώνουν στο οικογενειακό ή εργασιακό περιβάλλον. Όποιος δεν συνενεί απόλυτα με τις απόψεις σας εκλαμβάνεται ως εχθρός. Μπορείτε ωστόσο να επομιστείτε το κόστος αυτού που σκέπτεστε να επιχειρήσετε? Μάλλον όχι. Αφού αναζητάτε ηρεμία τις εορταστικές ημέρες του Πάσχα, έτσι ώστε να μπείτε σε μια ειρηνική συνομιλία με τον εαυτό σας, αποφεύγοντας άσκοπη σπατάλη ενέργειας.
Αμέσως μετά ο ήλιος που μπαίνει στον Ταύρο στις 20 Απριλίου ανάβει τη δημιουργική φλόγα μέσα σας. Λίγο αργότερα στις 21 του μήνα κιόλας ο Άρης με την είσοδό του στους διδύμους την φουντώνει αυτή τη φλόγα για τα καλά. Δυστυχώς για σας το 24ωρο έχει μόνο 24 ώρες και συνειδητοποιείτε ότι δεν σας φτάνουν για να πραγματοποιήσετε τα πολλά και διαφορετικά πράγματα που αποφασίζετε να ασχοληθείτε, παρόλο που κάποια από αυτά τα κάνετε ταυτόχρονα. Τώρα η νέα σελήνη που πραγματοποιείται στις 26 του μήνα στον Ταύρο ευνοεί ιδιαίτερα την αισθηματική ζωή σας. Το 15ήμερο που ακολουθεί, αν είστε ελεύθεροι, θα κάνετε νέες γνωριμίες που θα προκύψουν τη στιγμή που δεν το περιμένετε και θα σας βγάλουν από τη ρουτίνα. Ωστόσο, αν πρόκειται να ασχοληθείτε με οικονομικές συναλλαγές ή συμφωνίες, θα πρέπει να προσέχετε, καθώς θα υπάρξουν πρόσωπα που θα προσπαθήσουν να σας ρίξουν ή ακόμα και να σας εξαπατήσουν. Δεν αποκλείεται επίσης μέλη της οικογένειας ή φίλοι σας να συζητήσουν ένα σημαντικό ποσό χωρίς τις απαραίτητες εγγυήσεις. Τώρα, λίγο πριν από την αυλαία του Απρίλη, φαίνεται ότι τελικά βρίσκεται το μαγικό κουμπί για να χειρίζεστε οικογενειακά και επαγγελματικά θέματα, έτσι ώστε να μην λειτουργούν τα πρώτα εις βάρος των δεύτερων. Άλλωστε, η Αφροδίτη που επιστρέφει στον Κρυό στις 28 Απριλίου σας βγάζει άσπροπρόσωπους όταν αναλαμβάνετε πρωτοβουλίες που ταράζουν τα λιμνάζοντα ύδατα. Ωστόσο, δεν θα πρέπει να ξεχνάτε ότι δεν είστε ακόμα έτοιμοι, μάλλον πανέτοιμοι για τη μεγάλη υπέρβαση που απαιτεί να ξεπεράσετε τα όρια της δύναμης και της αντοχής σας. Η ήπια δράση εκεί προς το τέλος του μήνα είναι πολύ πιο αποτελεσματική όταν συνοδεύεται από μια δόση ευρηματικότητας. Υδροχόος. Στη διάρκεια του Απριλίου προβλήματα από το παρελθόν αναβιώνουν και ζητούν λύση. Σχέσεις που είναι προβληματικές ή έχουν κλονιστεί αρκετά ίσως οδηγηθούν σε οριστική ρήξη. Το διάστημα μπορεί να μην είναι εύκολο για εσάς, καθώς είναι σκόπιμο να κάνετε ορισμένες απαραίτητες αλλαγές, έτσι ώστε να μπορέσετε να απολαύσετε το μέλλον που σας αξίζει. Ιδιαίτερη προσοχή θα πρέπει να δώσετε σε οικονομικά που μοιράζεστε με άλλους και ίσως χρειαστεί να διαλύσετε κάποιους ασύμπορους συνεταιρισμούς. Φαινομενικά, όλα φαίνεται να κυλάνε ομαλά και εκπέμπεται μάλιστα και μια άβρα πληρότητας. Όλοι θα ορκίζονταν ότι έχετε αγγίξει την ευτυχία. Ωστόσο, η ανάδρομη κίνηση της Αφροδίτης του Ιχθύς από τις 3 Απριλίου σας σωθεί να συνειδητοποιήσετε ότι η εξωτερική σας εικόνα δεν ταιριάζει απόλυτα με την εσωτερική. Ακόμα και αν ο τραπεζικός σας λογαριασμός είναι επαρκής, ακόμα και αν τίποτα σημαντικό δεν φαίνεται να σας λείπει, εσείς δεν είστε απόλυτα ευχαριστημένοι. Υπάρχει μια διάχυτη δυσαρέσκεια που σας σωθεί να αναρωτιέστε πώς απέχει αυτό που θέλατε πραγματικά να είστε από αυτό που είστε τώρα. Προσπαθείτε να απελευθερωθείτε από υποχρεώσεις που θεωρείτε ότι δεν είναι κατάλληλες για εσάς και σας εμποδίζουν να ξετυλίξετε τις δυνατότητές σας. Διαμαρτύρεστε ότι όλα πρέπει να περνούν από τα χέρια σας, αλλά κανείς δεν σας εμπόδισε να αποκεντρώσετε τις ευθύνες και να μοιράσετε τις εργασίες. Η Πανσέλινο στο Ζυγό στις 11 Απριλίου συσσωρεύει και άλλες υποχρεώσεις, ενώ ένα έκτακτο ταξίδι μπορεί εύκολα να σας βγάλει εκτός προγράμματος. Αγχώνεστε, βλέπετε, σπαταλώντας πολλές δυνάμεις, όχι βέβαια χωρίς να είστε παραγωγικοί. Απλά η γκρίνια και τα νεύρα οδηγούν σε ξεσπάσματα χωρίς πραγματικό λόγο και αφορμή. Αμέσως τώρα μετά τις αργίες του Πάσχα, ο ήλιος, ο οποίος μπαίνει στον Ταύρο στις 20 Απριλίου, σας σωθεί να νοικοκυρέψετε τη ζωή σας με πολύ απλό και πρακτικό τρόπο, έτσι ώστε να αφιερώνετε μόνο τον απόλυτα απαραίτητο χρόνο, ιδίως σε θέματα δουλειάς. Προσπαθείτε και καταφέρνετε να είστε αποτελεσματικοί, νιώθετε ότι σας κυνηγάει ο χρόνος. Μετά τις 21 Απριλίου όμως και καθώς ο Άρης μπαίνει στους διδύμους, υιοθετείτε πιο αγχώδεις ρυθμούς, γιατί θέλετε να ξεμπερδεύετε γρήγορα από δουλειές ρουτίνας που αισθάνεστε να σας κρατάνε δέσμιους και θεωρείτε ότι σας αποσπούν την προσοχή από πραγματικά δημιουργικές δραστηριότητες. Η νέα σελήνη τώρα που πραγματοποιείται στις 26 του μήνα στον 4ο οίκο του ηλιακού σας οροσκοπίου σας δίνει την ευκαιρία να βελτιώσετε το χώρο του σπιτιού και τις συνθήκες της διαβίωσής σας. Ακόμα και αν τα οικονομικά σας δεν σας επιτρέπουν να κάνετε μεγάλες δαπάνες, μπορείτε να επιστρατεύσετε το προσωπικό σας γούστο, το μεράκι σας, αλλά και το χεράκι σας. Ίσως μετακινήσετε απλά κάποια έπιπλα για να δημιουργήσετε μια νέα ατμόσφαιρα. Αν πάλι έχετε ήδη κάνει το οικονομικό κουμάντο σας, είναι ίσως καιρός να αναζητήσετε ένα καινούριο σπίτι που θα καλύπτει περισσότερο τις ανάγκες σας.
Η Αφροδίτη τώρα μπαίνει στον Κρυό και στον τρίτο οίκο του ηλιακού σας οροσκοπίου στις 28 Απριλίου. Σε συνδυασμό με το υπόλοιπο πλανητικό σκηνικό, φροντίζει να κάνει ενδιαφέρουσες τις καθημερινές συναναστροφές σας. Στο τελευταίο δεκαήμερο του Απριλίου επικοινωνείτε με αμεσότητα και επιδιώκετε μια συναισθηματική επαφή πίσω από λόγια και από επιχειρήματα. Προσεγγίζετε τους άλλους ανοιχτά και χωρίς δεύτερες σκέψεις, κάτι που φαίνεται και φέρνει την αποδοχή και το θετικό αποτέλεσμα. Όσοι ταξιδέψετε, ακόμη και για δουλειά, θα βρείτε μια καλή ευκαιρία να το ρίξετε λίγο έξω, να γλεντήσετε. Επίσης, κάποια απρόσμενα νέα εκεί προς το τέλος του μήνα που θα ακούσετε θα είναι η αρχή για μια νέα πολύ σημαντική συνεργασία. Ιχθύες. Στις αρχές Απριλίου, νέες απρόσμενες ανάσες στα οικονομικά σας έρχονται να σας καθησυχάσουν και να προσφέρουν την αίσθηση της ασφάλειας. Στις 3 Απριλίου όμως, με την ανάδρομη κίνηση της Αφροδίτης στο δικό σας ζώδιο, διαπιστώνετε πως δεν ζείτε στο μέγιστο των δυνατοτήτων σας και αυτό δεν οφείλεται σε οικονομικά αίτια. Σκέφτεστε να αλλάξετε τον τρόπο που φαίνεστε προς τα έξω, είτε αυτός έχει να κάνει με την εμφάνιση είτε με τη συμπεριφορά σας. Πρώτα απ' όλα όμως, αυτός που χρειάζεται να αλλάξετε είναι ο τρόπος που εσείς οι ίδιοι βλέπετε τον εαυτό σας με τη δική σας ματιά. Αναρωτιέστε συχνά γιατί οι ανάγκες των άλλων να μπαίνουν πάνω από τις δικές σας. Σας τις επιβάλλουν ή είστε πολύ υποχωρητικοί και τις φορτώνεστε χωρίς να μπορείτε να πείτε όχι. Η οικειότητα που έχετε αναπτύξει με κάποιους ανθρώπους μήπως έχει ξεπεράσει τα όρια και σας έχει φέρει τώρα στα δικά σας όρια? Αυτά τα ερωτήματα γυρίζουν επίμονα στο μυαλό σας κάτω από την επιρροή της Πανσελίνου στις 11 Απριλίου. Αν θέλετε να διεκδικήσετε το δίκιο σας τώρα, μάλλον θα το κάνετε άκομψα και στο τέλος θα το χάσετε. Ίσως είναι καλύτερα να δείτε πρώτα τα δικά σας ατοπήματα. Η Αφροδίτη τώρα ορθοδρομεί στο ζώδιό σας λίγο πριν από την Ανάσταση και αυτό έχει μια συμβολική σημασία για εσάς. Η ορθή πορεία του πλανήτη της αγάπης στον πρώτο οίκο του ηλιακού οροσκοπίου σας από τις 15 του μήνα βάζει τέλος σε εμπόδια και σε καθυστερήσεις στην επικοινωνία και στα μελλοντικά σας σχέδια. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να μπορέσετε να αξιολογήσετε την πρόθεσή σας να ξεφύγετε από κάποιες σχέσεις που δεν μπορούν ή που δεν θέλουν να αναγνωρίσουν την αξία σας. Είναι μια πρόθεση που μπορείτε να υποστηρίξετε μακροπρόθεσμα, είναι μια παρόρμηση της στιγμής που θα εγκαταλείψετε μόλις νιώσετε ότι οι άλλοι έχουν και πάλι την ανάγκη σας. Ο ήλιος που μπαίνει στον Ταύρο στις 20 Απριλίου φέρνει επιτέλους την εξωστερέφεια που χρειάζεστε για να στηρίξετε τα δικά σας όνειρα. Τώρα, με τη νέα σελήνη στις 26 Απριλίου ξεκινά μια πολύ θετική περίοδος κατά την οποία μπορείτε να προωθήσετε τις ιδέες σας, να βρείτε τους κατάλληλους ανθρώπους που θα υποστηρίξουν τις προσπάθειές σας, αλλά και να αγοράσετε τον απαραίτητο εξοπλισμό που θα σας διευκολύνει πολύ στην εργασία σας. Θετικές εξελίξεις θα υπάρξουν και στον αισθηματικό τομέα, καθώς θα επικοινωνήσετε ουσιαστικά με τον σύντροφό σας και θα αναθερμάνετε τις σχέσεις σας. Η Αφροδίτη περνά στον Κρυό στις 28 Απριλίου και σας προτρέπει να κυνηγήσετε αυτά που πάντα θέλατε αλλά δεν τολμούσατε να ζητήσετε. Τώρα βέβαια ίσως περάσετε στην αντίπερα όχθη και γίνετε απαιτητικοί. Θα μπείτε και σε κάποια έξοδα αγοράζοντας ακριβά αγαθά που μπορεί να θεωρηθούν ακόμα και περιττά. Το επιχείρημά σας για να υπερπηδήσετε τις ενοχές θα είναι γιατί εγώ δεν αξίζω κάτι τέτοιο. Τα οικονομικά σας λοιπόν περνούν σε μια κρίσιμη φάση και θα πρέπει να επιστρατεύσετε όλη τη μαεστρία σας για να μην μετρήσετε απώλειες. Ακόμα και αν πιστεύετε ότι έχετε τα πάντα υπό έλεγχο, μπορεί να χρειαστεί να πληρώσετε ένα ποσό που προέρχεται από λανθασμένους υπολογισμούς. Η επικοινωνιακή ικανότητά σας βελτιώνεται ωστόσο, με αποτέλεσμα να μπορείτε να προσεγγίσετε εύκολα τους άλλους και να προωθήσετε τα θέματά σας. Αν χρειαστεί μάλιστα να υλοποιήσετε μια επενδυτική ευκαιρία, εμπιστευτείτε το ένστικτό σας, αλλά μην κάνετε βιαστικές κινήσεις εκεί προς το τέλος του μήνα χωρίς τα απαραίτητα παζάρια. Και κάπου εδώ επιστρέφουμε από ένα ακόμα ταξίδι στο ζωδιακό. Ανανεώνοντας το ραντεβού μας, να σας ευχηθώ καλή τύχη στις επιθυμίες σας και στις προσδοκίες σας και έναν καλό μήνα για όλους μας. Μέχρι την επόμενη συνάντησή μας να περνάτε υπέροχα.